Άντε, καλή νύχτα. Γεια σας. Καλό βράδυ. Γεια σας, ρε. Στο καλό να πας. Και καλό βράδυ, Επίσης. Χαίρετε. Χαίρετε. Ο κύριος Μαγκάνας. Ο ίδιος. Γιατί? Μου έχετε στείλει αυτό το χαρτί για συμβιβασμό. Ναι, αλλά ήρθατε κάπως αργά. Στο παραπέντε που λένε. Σκολάμε τώρα. Μήπως σας είναι εύκολο να έρθετε αύριο λίγο πιο νωρίς? Ξέρετε, μου είναι δύσκολο να αφήσω πάλι τη δουλειά μου. Τότε να αφήσω εγώ τη δική μου. Ορίστε, καθίστε. Ευχαριστώ. Τι θα πάρετε? Έχει κλείσει και το καφενείο. Ορίστε. Καρυδάκια. Λοιπόν, για να μην ανοίγουμε σιρτάρια και βγάζουμε φακέλους, έχετε μεγάλο εισόδημα? Άμπα, εισοδηματάκι. 530.000. 530.000. Τι δουλειά κάνετε? Γιατρός, τι γιατρός? Με μισθό, νοσοκομιακός? Όχι, υπάρχει βέβαια κάποιος μισθός, αλλά με το ιατρείο ασχολούμαι βασικά. Μήπως είστε πολυθεσίτης? Όχι και πολυθεσίτης, όχι και πολυθεσίτης. Δύο-τρεις θεσούλες. Μία στο Λαϊκό, μία στον Άγιο Παύλο και μία στον Ευαγγελισμό. Εσείς το πάτε φερί να ανοίξω τα σιρτάρια, Θεσούλες, τι θεσούλες? Επιμελητή? Όχι και επιμελητή, διευθυντή. Α, διευθυντή. Και το ιατρείο σας που είναι? Εκεί, κοντά στο Κολονάκι. Στο Κολονάκι που ακριβώς? Κοντά στην πλατεία. Α, στην πλατεία. Και όλα αυτά θεσούλες, ιατρεία, κολονάκια μας κάνουν 500.000 το χρόνο. 530. Δεν είναι Γιάννης, είναι Γιαννάκης. Δεν μου λέτε, γιατί τάχτε εκεί στη γωνία? Έρχομαι. Σας παρακαλώ, κύριε. Εγώ σας παρακαλώ. Με συγχωρείτε. Μήπως θα ήταν καλύτερα να περάσω μια άλλη ώρα? Όχι, μη σας απασχολεί αυτό. Αρχίσαμε, θα τελειώσουμε σήμερα. Φάτε καρυδάκι, γιατί εδώ θα τη βγάλουμε. Δεν είναι καλύτερα να έρθει από το γραφείο μου να πιούμε ένα ουισκάκι? Να το φιλοσοφήσουμε κιόλας. Να τελειώσουμε πρώτα και αν επιμένετε δεν έχω αντίρρηση. Α, ειδικό της χειρουργός. Δηλαδή έχουμε και φακελάκια. Με προσβάλλετε, κύριε. Γιατί εσείς δεν με προσβάλλετε όταν μου λέτε ότι κερδίζετε 530.000 δραχμές το χρόνο, ενώ βγάζετε από 1 εκατομμύριο και πάνω το μήνα? Τα παραλέτε, κύριε Μαγκάνα. Καθόλου. Το αντίθετο μάλιστα. Και λίγα λέω. Γιατί παρακάτω θα σας αποδείξω ότι και λεφτά στην Ελβετία έχετε και μέτοχο σε φαρμακοβιομηχανίες θα είσαστε. Ασφαλώς έχετε προηγούμενα μαζί μου και λυπάμαι, κύριε. Πού πάτε, ακόμα δεν αρχίσαμε. Πού είναι ο διευθυντής, παρακαλώ? Πρώτη πόρτα δεξιά. Είναι αργά όμως και έχει φύγει. Για εκείνο το ουισκάκι επιμένετε ακόμα?